Μπα, τι βλέπω, ο τιμημένος Μεσολιάς. Τιμημένος, δουξισμένος και τσερουκοφορημένος. Βρυσί βρε εμένα βρε για να με φτιάξει ο Θεός. Έλειωσε 2 Ιγγλέζους, 6 Αμερικάνους, 8 Γάλλους και καμιά 20 Ρώσους. Και τώρα δεν μου λες πας για το μέτωπο? Γιατί ήθελες ρε να πάω για την Καπερναούμ? Βεβαίως, στο μέτωπο πάω μα θες. Πάω να πολεμήσω τους φρατέλους. Ρε τους έχω τέτοιο άχτη που το πρώτο κοκορόφτερο που θα συναντήσω μπροστά μου θα του καταπιώ με του φτερό σαν κουτόπλο. Καλά και δεν φοβάσαι μωρέ μήπως μας νικήσουνε? Τι ρε να με νικήσουνε? Οι κοκορόφτεροι. Τι γελάς ρε? Τι γελάς μωρέ? Αφού λες αστεία ρε να μην γελάσω. Σάπερα ρε μισή άβαλο κόψω. Δεν είναι καθόλου αστεία. Καθόλου αστεία. Εμείς είμαστε μια χούφτα και αυτοί έχουν 8 εκατομμύρια στρατό. 8 εκατομμύρια μυρμήγκια όμως. Είναι εμείς. Είμαστε μια χούφτα αλλά λέοντας. Και δεν μου λες υπερκαλό? Και ποιος θα νικήσει υπερκαλό? Ερωτώ εσάς. Τα μυρμήγκια ή λέοντας? Ή λέοντας? Λέω σωστά? Να νικήσει ολόκληρη αυτοκρατορία εσύ, ένας μικρός και ασήμαντος τσολιάς? Μπα, μου τι μας λες? Μπορεί να είμαι μικρός και ασήμαντος τσουλιάς, αλλά η τσαρούχα μου είναι μεγάλη και θαυματουργή. Χάιντε. Γεια σου ήρωά μου, γεια σου. Δεν είμαι ήρωας, είμαι η Έλληνας τσουλιάς. Θα μου πεις το ίδιο κάνει. Τέλος πάντων, μπορούμε να είμαστε και λιγάκι μετριόφρονες, όπως όλοι οι ήρωες. Άντε, γεια σου πατρίδα, γεια σου. Πάω να πολεμήσω για σένα και να σε σώσω από τους μακαρουνάδες. Γεια σου. Γιο φουστανέλα τσαρούχι φουνταφές, καμάρι λεβενιά περηφάνια, σωστός διπλωμένος κατηφές. Εγώ είμαι εγώ, βζουνάκι γοργό, σ' όλο τον κόσμο τιμημένο. Ρε ποιος τις τεγγές, ποιος κουραμπιές, μπορεί να βγει μπροστά σε μένα. Γιο μας ρεχτήκαν χωρίς αφορμή, μα μπρος τους χιλιάδες τσαρούχια πετάχτηκαν σε μια στιγμή. Γεν δυο στους μωράβες και στις κοριτσές εφάγανε από το τσαρούχι 300 σοκάδες κλωτσιέ. Κορμοστασιά, οροδροσιά και εδώ στο πλάι ξυφολογεί. Πάπο καιρό στον καθρεχθρό αστράφτει και φωνάζει όχι. Κύριον Μπενίτουν Μουσουλίνη, καταφύγιον Παλιάτσου Βινέτσι, Ρώμην. Ιξουχότατη, σγράφου εγώ η Μήτρους η Κουρνόγαλος, εκ του χωρίου πράσου Τσετουλού Ακαρνανίας, επιστρατευτής ους δικανεύς του βζωνικού σώματος, του οποίου είμαι καλά και συγχειρητάω και ανάγκη δε σέχου παλιοζάγαρου. Εγώ λοιπόν η Μήτρους η Κουρνόγαλος, άφησα στο χωριό τη μανούλα μου την Αναστασιό, του γέρου μου τον Θήμιου αν έχεις ακουστά, και την αρβουνιάρα μου την Μαρουλιό. Τσάθηκα με τα χαράς μόλις η πληροφορήθην ότι πρόκειται περί σου, τον οποίον δεν γουρονίζω, μα με ακύλαχη να δώσει ο Θεός να σλάχει να μετρηθείς μη τιμού του Μήτρου του Κουρνόγαλου εκ του χωρίου πράσου Τσιετουλού Ακαρνανίας. Του λοιπόν, τι θες και τι χαλιεύεις σου ρηξιδιάντροποι, μια και έκανες στην αρχή κυβάρησης μην μπούμπης εναντίον του χωρίου πράσου, όποιοι είναι άμαχος πληθυσμός. Ζηλέω να το ξέρεις και να του χουνέψεις διαόλου γένα, ότι θα βουτήξω εκείνα τα δυο στα παιδιά, τον Βιτόριο και τον Μπρούνου, και θα τους πάω στο χωριό να τους ζέψω στο μάγκανο να βγάζουν νηράκι για τα περιβόλια του πατέρα μου, του Θήμιου. Χάιντε ρε συμφουριασμένο, και πού θα μου πας? Κάτι είμαι στην Αρβανιτιά, κάτι οι Ιγγλέζοι στη Λιβύη, που θα πέφτει αυτούν οι Λιβύοι μου δεν ξέρω, μου δεν είναι κόφτη, κάτι ο στόλος μας στη Μεσόγειο, κάτι οι Ιγγλέζικους οι στόλους στον Τάραντο, πας χαμένους κατακαημένοι, και δεις σε ξυπλένει, μου δε ο ποταμός η Μισισιπής, μου δε ο ασπροπρόταμος που περνάει από το χωριό μου Παναθεμάση. Έτερον δεν έχω. Και δεν σε ασπάζουν, διότι επιθυμώ να σε δαγκώσω. Μήτρους Κουρνόγαλους, δικανεύς του Βζουνικού ή εκ του χωρίου πράσου Τσετουλού Ακαρνανίας.
είναι νομίζω η πιο μεγάλη αδικία. Με την κατάσταση αυτή τη σημερινή να έχεις φτάσει σε μια τέτοια ηλικία που η επιστράτευση να σε περιφρονεί. Και ίσως δεν αντέχεις για πορεία, μα για τον έρωτα λιγάκι λαχταράς. Μπορεί να ακούς πολύ συχνά από μια κυρία πως σε περνά για εφεδρεία θρονοφλουράς. Φυσικά, όση θέληση και φαντασία να έχεις, δεν θα δεις μες στην εξέλιξη μιας μάχης κατορθώματα τυχόν πολεμικά. Κι αν τυχόν μια κυρά την γελάσεις και την μπλέξεις σε κουβέντα, ασφαλώς χλιαρά εις το τέλος θα είναι τα ανακοινοθέντα. Να το δεχτείς αυτό χωρίς μεμψημυρία, γιατί σου έχει πέσει ο ενθουσιασμός. Κι ίσως να ακούσεις από μια κομψή κυρία πως είσαι άμαχος μονάχα πληθυσμός. Κι αν σου τύχει φιλικό να συναντήσεις και αντιληφθείς λιγάκι θάρρος φιλικό, ουδετερότητα θα πρέπει να κρατήσεις, γιατί η επίθεση θα σου βγει σε κακό. Φυσικά τα εφόδια σου είναι εξαντλημένα και δεν έχεις πλέον αποθηκευμένα ούτε όλμους ούτε πυρομαχικά. Κι αν τυχόν μια κυρά με ματιές εμφοβαρδίζει, μην ενδώσεις, μα να πας φουκαρά καταφύγιο να βρεις για να γλιτώσεις. Πόσο τα αγαπώ, να πεθάνω, στο τουφέκι σου επάνω. Να πεθάνω, στο τουφέκι σου επάνω. Και το ναυτικό, πόσο τα αγαπώ. Να πεθάνω, στο καράβι σου επάνω. Να πεθάνω, στο καράβι σου επάνω. Το πυροβολικό, πόσο τα αγαπώ. Να πεθάνω, στο κανόνι σου απάνω. Να πεθάνω, στο κανόνι σου απάνω. Τα αεροπορικό, πόσο τα αγαπώ. Να πεθάνω, μέσα σε ένα αεροπλάνο. Να πεθάνω, μέσα σε ένα αεροπλάνο. Και το ευζωνικό, πόσο τα αγαπώ. Να πεθάνω, στο τσαρούχι σου επάνω.